Φύγαμε ξανά για ένα πάρτι. Αυτό είναι το Just. Είναι γεμάτο ανατροπές, είναι γεμάτο ένταση και ενέργεια. Σαν αυτοί που έχουν ο Φιδίας με το Σωτήρι, που έρχονται απόψε με διάθεση δίσκο για να μας παρασύρουν. Φύγαμε! Με στο όνειρό σου ήμουν δικό σου πριν κοιμηθεί. Ήσουν πάρα πολύ καλός. Δεν φάνηκε να έχεις κανένα άγχος. Ήταν όπως τις πρόβες, έβγαλε το συνέστημα που έπρεπε. Σε ευχαριστώ. Έχετε τη δροσιά της ηλικίας σας, τη θέληση, τη χαρά. Χάρηκα πάρα πολύ που στην κριτική δεν χρησιμοποιήθηκε η φράση «Σωτήρι, σε πειράξανε» από τη Βίκη Σταυροπούλου. Την ευχαριστώ που με απάλλαξε από αυτό. Τέλειο. Πάμε δυνατά, όπως πάμε το είπατε. Πάμε δυνατά, εννοείται. Αυτή ακριβώς η φράση είναι που έπρεπε να υποθεί. Αυτό. Και μπράβο τους. Ποιος το έγραψε, μπράβο του. Η αλήθεια, η δική μας η χαρά δεν περιγράφεται. Ισχύει. Είμαστε που είμαστε πάρα εδώ. Πολύ χαρούμενοι. Και εμείς! Σωτήρη, πάμε λίγο δυναμικά. Ο κόσμος ψηφίζει. Θέλω να δώσεις τον καλύτερο σε αυτό. Άκου να δεις αυτό το τραγούδι. Απαιτεί χορό. Θα λυκνιστούμε. Είσαι έτοιμος να χορέψεις βασικά. Είμαι πανέτοιμος, Φιδία. Έτσι. Δεν είμαι απλά έτοιμος. Πάμε. Μείνε μόνη σου, εσύ και τα αγόρι σου. Οκ, okay, οκ, okay, πολύ ωραίο το τραγουδιστικό. Αλλά πάμε και τώρα στο χορευτικό που είναι πολύ σημαντικό επίσης. Ωραία, δίλαξέ μου. Κούνα λίγο τους βουτούς. Κουνάω αυτό. Μπράβο, έτσι, και το χεράκι να πηγαίνει. Και το χεράκι το δισκό. Έτσι, μπράβο, μ' αρέσει. Εγώ το. Απόψε θα γίνει της δισκοπάλας. Just a two. Υποδεχτείτε στη σκηνή του Just the Two of Us, το Σωτήρι και το Φιδία. Μάτια, πάλι γυρνάς με κόκκινα μάτια. Μωρό μου σου πέφτω πολύ. Μου πες και με πιάσα τα γέλια. Ξέρεις πως για σένα χιτάρω στο Spotify και έτσι φταίει τέλεια. Βγήκαμε μέσα από το τραπ, έχουμε φράγκα. Σκάω με την ομάδα, κάτω όλη στην πάντα. Τα νέα blogs που κοφιάρουν ρε μάγκα. Μα δεν τους δίνω βίντεο, ούτε για πλακώντα με φράγκα. Πάλι μείνε μόνη σου, μόνη στο σαλόνι σου. Το καινούργιο αγόρι σου, τσεκάρε όλα τα stories μου. Τα story σου δεν ασχολούμαι καν. Μείνε μόνη σου, εσύ και τα γόρι σου. Τους βλέπει τα story σου δεν ασχολούμαι καν. Θέλει να βρεθούμε ξανά. Απ' το σπίτι φεύγει κρυφά. Ρωτάει τι θα γίνει με μας. Κι όλο ξεφεύγω δεν είμαι καλά. Μείνες μόνη σου, πάλι στο σαλόνι σου. Αντιδρούν στα story σου, μα είναι όλη φλόρη. Παιδιά μου, στο τζάζ! Ξεκινάω ένα φιλί εδώ, αλλά ένα μεγάλο φιλί και ένα χρόνια πολλά στο Φιδία μας να τα εκατοστήσει. Για ελάτε εδώ! Να το, ελάτε εδώ, βάλτε! Ευχαριστώ πάρα πολύ. 20 χρονών. 20, να ήμασταν Βίκη μου 20 και εμείς. Εντάξει. Τα περάσαμε και εμείς τα 20. Το θέμα είναι σε όποια ηλικία και να είμαστε, να είμαστε όμορφα μέσα. Εγώ ακόμα μας τα σκέφτομαι από πέρσι. Αχ, λοιπόν, παιδιά, πώς νιώθετε σήμερα πριν πάω στους κριτές? Πάρα πολύ καλά. Σα άρεσε το τραγούδι? Ναι. Εν τέλει. Το ήθελα μαλαγμένο στίχο, όπως είναι κανονικά. Αλλά δεν το απαγορεύει τηλεόραση, τι να κάνουμε. Μπράβο που το δοκιμάσατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μ' αρέσει και το outfit. Disco. Ναι, λέμε να το πάρουμε βασικά για δικό μας. Ναι, είναι λίγο disco. Ωραίο. Ξεκινά από την Κέτη. Καλησπέρα, παιδιά. Χαίρετε. Καλησπέρα σας. Έχω μένει άφωνη. Είστε χάρμα οφθαλμών και αυτιών. Είστε καταπληκτικοί.
Η φωνή σας καταπληκτική. Όμορφη, ζωντανή. Αλωνίσατε τη σκηνή επάνω. Μα τι λάμψη, τι ενέργεια είναι αυτή. Είσαστε καταπληκτικοί, ειλικρινά. Μπράβο σας. Το ήξερε το τραγούδι, Κέτη. Πώς? Το ήξερε το τραγούδι. Είναι viral στο TikTok. Το διάβασα τώρα, θα ενημερωθώ. Ένα μήνα, δύο μήνα. Θα ενημερωθώ για να το περάσω, κατάλαβες. Στο μαγαζί, ναι. Στο βουντού, θα έρθουμε να στο βουντού. Στο βουντού, στα μάτι. Πολύ καλή, παιδιά, πάρα πολύ καλή. Επαγγελματικό το επίπεδο, η χαρά που μεταδώσατε είναι άφατη. Είσαστε υπέροχοι, ρυθμικοί, συγχρονισμένοι. Δεν σας παρέσυρε καθόλου το κέφι να κάνετε παραπάνω πράγματα, ακριβείς. Υπέροχοι, υπέροχοι, παρόλο που το τραγούδι... Σαν βίντεο κλίπ ήταν. Υπέροχοι, υπέροχοι. Και παρόλο που το τραγούδι λίγο του κόψατε την επιθετικότητα στους στίχους, γιατί δεν μας παίρνει εδώ. Το τραγούδι είναι πάρα πολύ ωραίο. Αλλά και εσείς είσαστε καταπληκτικοί. Μπράβο σας, παιδιά. Μπράβο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Εμένα με τρελαίνει ο Σταμάτης που ξέρει και το τραγούδι. Μ' αρέσει γιατί είναι διαβαστερός. Έρχεται. Μελετάει. Το λέει όλη την ώρα στα social media είναι. Όχι, ποτέ καθόλου. Ψάχνω να τον κάνω tag στο Instagram, δεν έχει. Όχι, αλλά μελετάει. Αλλά μόλις ό,τι μου έστειλε η Αγγελική το τραγούδι, πήγα και το βρήκα. Ξέρεις και Οικονομόπουλο πριν που τραγουδούσε τον έκτοτο Άγγελο. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, όχι, πες, τι. Τίποτα. Τι ανάσα υπέροχη είστε στο σημερινό σοου. Ανάσα. Είστε στο σήμερα. Τόσο σύγχρονο, τόσο... αυτό που πρέπει να είναι η σκηνή, η pop σκηνή, η διάθεση, το δέσιμο που έχετε μεταξύ σας, η χημεία. Εντυπωσιακή, δηλαδή πραγματικά θα σας περιμένω κάθε Σάββατο να δω τι θα κάνετε. Είστε γλυκύτατοι και πρόσεξε, όλο αυτό το πράγμα συνοδεύεται με μια γλύκα. Δεν έχετε, μου αρέσει στα πρόσωπά σας που έχουν, είναι καθάρια, δεν έχουν τίποτα υπερφύαλο και αλαζονικό και είστε πάνω, μεταδίδετε τη χαρά που έχετε, δένετε τόσο ωραία και μας φέρνετε στο σήμερα. Αυτό είναι η σκηνή, αυτό που κάνατε ακριβώς σήμερα πάνω στη σκηνή του Just. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας απόλαυσα. Δεν φαντάζεστε πόσο. Εμείς ευχαριστούμε. Και αυτό το τραγούδι, να ξέρεις, είναι απάντηση λίγο στο δικό σου τι κάνω μόνη μου. Μα τον είδα που με κοιτούσε πριν στο «Είναι μόνη σου», ναι. Στο σαλόνι σου. Βίκυ. Βιδία μου, χρόνια πολλά, να είσαι γερός και χαρούμενος και δημιουργικός και να κάνεις τέτοιες ομορφιές σαν αυτή που έκανες σήμερα εδώ, που κάνατε. Μ' αρέσει αρχικά πάρα πολύ η επιλογή του τραγουδιού. Μ' αρέσει πολύ αυτό το τραγούδι, Νίκο, που το έχουν βγάλει και αυτό δύο νέα παιδάκια, μικρά παιδάκια. Και μ' αρέσει που είναι ένα τραγούδι που είναι τόσο πλεγμένα τα ύφη μεταξύ τους. Είναι και λίγο τραπ και λίγο βαλκανικό και λίγο τσιγκάν. Είναι ένα πολύ multi-culti τραγούδι. Μ' αρέσει που επιτέλους ένα τραπ τραγούδι δεν έχει αυτό το τόσο επιθετικό στίχο που έχουν όλα τα άλλα που μιλάνε για ναρκωτικά, για όπλα, για... Δηλαδή, πολύ, πολύ, πολύ το χάρηκα με αυτό το τραγούδι. Και βέβαια χάρηκα περισσότερο από όλα αυτά που προείπα την παρουσία σας στη σκηνική. Παιδιά μου, είστε χάρμα οφθαλμών, αλήθεια. Ναι, πέρα από το τραγουδάτε υπέροχα, χορεύετε υπέροχα, συνεννοείστε υπέροχα, συνεννοείστε σκηνικά εννοώ. Έχετε ωραία κίνηση. Δεν σας λείπει τίποτα. Τίποτα. Και χαίρομαι πάρα πολύ. Eurovision. Εγώ λέω να πάτε Eurovision. Εννοείται. Αυτή είναι η... Δεν είναι κακή ιδέα. Να πάνε Eurovision. Θα το φέρουνε. Είναι φανταστική. Να το πούμε στον Αρσενάκο. Βεβαίως. Yeah, λοιπόν, βαθμολογία. Βίκυ. 6. Δέσποινα. 6. Σταμάτη. 6. Κέτη. 6. 24 βαθμοί. Συγχαρητήρια.